Να ευχαριστήσω και εγώ την κυρία Πανταζή που μου δόθηκε η ευκαιρία σε ένα τέτοιο πάνελ που κατετέθησαν επιστημονικές απόψεις να καταθέσω, να καταθέσω τις εμπειρίες μου, τις εμπειρίες μιας μαχόμενης εκπαιδευτικού. Όλοι ξέρουμε ότι η μονογονεϊκότητα είναι γένους θηλυκού, 87% είπε η κυρία πριν λίγο. Οι μορφές της οικογένειας, διαπολιτισμικά και διαχρονικά, παρουσιάζει τις εξής μορφές. Πολυανδρία, πολυγυνία, διγονεϊκή οικογένεια, μονογονεϊκή οικογένεια, αποχειρία, τα ξέρουμε αυτά, λύση γάμου, φυλάκιση γονιού, άγαμη μητέρα, άγαμος πατέρας. Η παρουσία της μονογονεϊκής οικογένειας στις κοινωνίες που είναι οργανωμένες βάσει του διγονεϊκού μοντέλου χαρακτηρίζεται ως διαφορετική και αναγνωρίζεται με πολύ αργά βήματα. Οι μονογονεϊκές οικογένειες δεν είναι απαραίτητα προβληματικές και ο χαρακτηρισμός αυτός δεν επαληθεύεται από τη σχετική βιβλιογραφία. Σε ορισμένες όμως περιόδους της ζωής τους, τα μονογονείς και παιδιά παρουσιάζουν προβλήματα, των οποίων η διαχείριση είναι δύσκολη και μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο με κατάλληλες υποστηρικτικές δομές και μεθόδους. Το 1975, στο Ναύπλιο που πρωτοϋπηρέτησα, σε 58 παιδιά υπήρχε ένας μαθητής μονογονεϊκής οικογένειας, άριστος, σήμερα δικηγόρος, δακτυλοδεικτούμενος τότε. Το 2008, στο 7ο Γυμνάσιο Ζωγράφου, σε τάξη 28 μαθητών φοιτούσαν 10 παιδιά μονογονεϊκών οικογενειών. Η αύξηση του αριθμού των μονογονεϊκών οικογενειών, ανεξαρτήτως του οικονομικο-κοινωνικού στάτους, δημιουργεί σκεπτικισμό για το εκπαιδευτικό σύστημα και το ρόλο των εκπαιδευτικών. Το σχολείο, ως τόπος συνάντησης της οικογένειας και της ευρύτερης κοινωνίας, μπορεί να αποτελέσει έναν υποστηρικτικό χώρο στη βάση ενός πλαισίου κοινωνίας και συνεργασίας, χωρίς συγκρούσεις. Μια και οι εκπαιδευτικοί για το παιδί είναι οι σπουδαιότεροι και σημαντικοί ενήλικες μετά τους γονείς τους. Το 7ο Γυμνάσιο Ζωγράφου, που ουσιαστικά είναι κοινωνία σου είμαι και σου μοιάζω, παρουσίαζε αυτή τη μορφή με 216 παιδιά, είχαμε 72 παιδιά που μεγάλωναν με μονογονέα ή γιαγιά. Τόσο από την εμπειρία μου των 37 χρόνων σε σχολεία μέσης εκπαίδευσης, όσο και από σχετικές έρευνες, δεν προκύπτει ότι τα παιδιά των μονογονεϊκών οικογενειών απαραίτητα είναι κακοί μαθητές ή το αντίθετο. Η σχολική διαρροή όμως παρουσιάζει μεγαλύτερα ποσοστά σε παιδιά μονογονεϊκών οικογενειών λόγω και της πλημελούς έρευνας. Αντιθέτως, σε ό,τι αφορά τη συμπεριφορά, τα μονογονεϊκά παιδιά παρουσιάζουν σε αρκετές φάσεις της ζωής τους συχνότερες ψυχολογικές μεταπτώσεις, συναισθηματική αστάθεια και προβλήματα τα οποία δεν τα ξεπερνούν ούτε με τα βελούδινα διαζύγια, ούτε με τον ποιοτικό χρόνο που αφιερώνουν στα παιδιά τους, όπως ισχυρίζονται οι μονογονείς. Είναι φυσικό τα παιδιά να θέλουν να τους νοιάζονται όσο το δυνατόν περισσότεροι του ενός και η έλλειψη του ενός γονέα δεν ξεπερνιέται εύκολα. Τα χαρακτηριστικά και οι συμπεριφορές του μονογονέα και του παιδιού στο σχολείο ποικίλουν ανάλογα με την ηλικία που έμεινε το παιδί με τον ένα γονέα, το χρόνο που έχει περάσει, τον τρόπο διάλυσης της οικογένειας, τις σχέσεις γονέων μετά τον χωρισμό, την οικονομική κατάσταση του γονιού, τα μέλη της οικογένειας και την προσωπική ζωή του μονογονέα. Το προφίλ του μαθητή της μονογονεϊκής οικογένειας είναι περίπου αυτό. Τα παιδιά με δεδομένο ότι βρίσκονται στην εφηβεία, η μονογονεϊκότητα από αυτά προσλαμβάνεται με έντονες ψυχολογικές μεταπτώσεις, απρόβλεπτες αντιδράσεις, εκρήξεις και με πολλά συναισθηματικά κενά. Μένουν πολλές φορές σιωπηλά, θλιμμένα. Απαιτείται ιδιαίτερης χειρισμός από τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Πάμπολες φορές γίναμε κυματοθράφστες στις εκρήξεις των μαθητών μας. Πολλές φορές έκραψαν στην αγκαλιά μας, χωρίς να μας πούν την αιτία.
οι μονογονείς απέναντι στα παιδιά τους συνήθως νιώθουν ένοχοι, είναι ανεκτικοί, άλλοτε χαλαροί, χωρίς όρια, έτοιμοι να εικονοποιήσουν κάθε επιθυμία τους και να δικαιολογήσουν κάθε πράξη. Άλλοτε πάλι είναι απαιτητικοί, πιεστικοί, προκειμένου να αποδείξουν τα αυγά του πέρα, και άλλοτε υπερπροστατευτικοί όταν αμφισβητείται η επιμέλεια. Ο μονογονέας στο σχολείο και εκείνος είναι δύσπιστος. Υπάρχουν γονείς που δεν ενημερώνουν το σχολείο, θεωρώντας ότι δεν ενδιαφέρει το σχολείο ή ότι οποιαδήποτε συμπεριφορά του παιδιού τους θα αποδοθεί στην μονογονεϊκότητα. Ύστερα δεν μας έχουν εμπιστοσύνη ότι έχουν κατάλληλη κατάρτιση για να αντιμετωπίσουμε κάτι τέτοιο. Και δεν έχουν και άδικο. Τέλος, υπάρχουν και γονείς τελείως αδιάφοροι στην επικοινωνία τους με το σχολείο, γιατί είναι απορροφημένοι στον καθημερινό αγώνα επιβίωσης ή δεν το κρίνουν απαραίτητο. Η εκπαιδευτική τώρα απέναντι στη μονογονεϊκή οικογένεια είναι η εκπαιδευτική απέναντι στην οικογένεια άλλοτε είναι τρυφερή, υποστηρικτική, αλλά έχει διαπιστωθεί ότι παρόλες τις καλές προθέσεις υπάρχουν προκαταλήψεις και στερεότυπα. Οι συμμαθητές απέναντι στα μονογονεϊκά παιδιά. Τα αισθήματα των συμμαθητών έχουν αλλάξει από παλιότερα ως τώρα. Παλιότερα το παιδί που ήταν από μονογονέα το απέρριπτα. Σήμερα νιώθουν διαφορετικά. Βοηθούσε βέβαια πριν και ο κοινωνικός σχολιασμός. Εξαρτάται σε ποια κοινωνία άλλωστε ζουν. Το ίδιο και οι γονείς τους. Μόνο ο θάνατος του γονιού δεν αποτελεί κοινωνικό σχολιασμό. Στο σχολείο μας λειτουργούσε μια σχολή γονέων και θα σας πω μερικούς διαλόγους μονογονέων. Εξάχρονη προς τον πατέρα. Προσπάθησες να την κρατήσεις. Μείνε μαζί μας, θα είμαι καλό παιδί. Μου λείπεις, αλλά μην ξανάρθεις να με δεις. Προσπάθησες να μην χωρίσετε. Ήταν πολύ δύσκολο που δεν άντυχες. Ο 17χρονος όμως λέει, περνάς καλύτερα μακριά μας. Και ο 22χρονος, να είσαι καλά. Εγώ σ' αγαπώ πολύ. Από τον πρώτο χρόνο της υπηρεσίας μου ως τον τελευταίο στα σχολεία μέσης εκπαίδευσης της επαρχίας της Αθήνας, σε πειραματικά, σε εσπερινά, συνάντησα πολλές δυσκολίες να διαχειριστώ περιπτώσεις μαθητών μονογονεϊκών οικογενειών. Τα προβλήματα ήταν κοινά. Έλλειμμα ψυχικής και συναισθηματικής ισορροπίας. Πώς να διδάξω κείμενα που μιλούσαν για ευτυχισμένες οικογένειες, όταν στην τάξη μου οι μαθητές μου δεν είχαν τον έναν γονιό ή και τους δυο. Ποιες ειδικές γνώσεις είχα να πλησιάσω το πικραμένο παιδί, πώς να απορροφήσω τους κραδασμούς της οικογένειας που τις μετέφεραν στο σχολείο, πώς να ανεβάσω την αυτοεκτίμηση του παιδιού, πώς να συνεργαστώ με τον γονιό που νιώθει στιγματισμένος, πώς να αντιμετωπίσω και να βοηθήσω το παιδί που ζει με τον έναν γονέα και αυτός δεν ασκεί το γονεϊκό του ρόλο. Δεν έχει εμφανιστεί ποτέ στο σχολείο. Από την εμπειρία μου στο Διοικητικό Συμβούλιο της Εταιρείας Προστασίας Ανηλίκων, γνωρίζω ότι τα ανήλικα παιδιά μονογονέων είναι περισσότερο ευάλωτα και ενδυνάμει θύματα ηττίας. Ωστόσο, πολλοί εκπαιδευτικοί λειτουργούν από καρδιάς. Τόσο ως καθηγήτρια, όσο και ως διευθύντρια, τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετώπισα ήταν όταν η αντιδικία των γονέων για την επιμέλεια, την επικοινωνία, τη διατροφή εγκλώβιζε το παιδί. Και ενέπλεκε το σχολείο. Μου απαγόρευαν να ενημερώσω τον γονέα που δεν είχε την επιμέλεια για την πρόοδο και τη φοιτηση του παιδιού του. Ενώ εκείνος, προσερχόμενος και με δικηγόρο, επικαλούμενος ένομο συμφέρον, διεμαρτύρετο διότι πλήρωνε διατροφή για φροντιστήρια ή διεκδικούσε την επιμέλεια ισχυριζόμενος την ακαταλληλότητα του άλλου. Μέχρι και στα δικαστήρια έχουμε κληθεί εκπαιδευτικοί ως μάρτυρες και ως κατηγορούμενοι για ενέργειες που πράξαμε ή παραλείψαμε. Ήταν εξαιρετικά δύσκολο να συστήσουμε στο γονέα παραπομπή σε ειδικό. Τι υπονοείται, ότι είναι προβληματικό το παιδί μου και ευθύνομαι εγώ, μας απαντούσαν επιθετικά. Άλλοι γονείς πάλι επικαλούνταν την παρακολούθηση του παιδιού τους από ψυχολόγο για να απενοχοποιηθούν και να αποδείξουν ότι στην οικογένεια όλα λειτουργούν τέλεια.
Εγώ τώρα θα καταθέσω τις δικές μου εμπειρίες μαθητών μου, πώς τα βίωσα, και μάλιστα είναι και συνάδελφοι εδώ που τα έχουμε βιώσει και μαζί. Η Παναγιώτα, 13 ετών, ζει με τη μητέρα της, η οποία έχει την επιμέλεια από 5 ετών. Είναι παιδί χαρούμενο, επικοινωνιακό, συμμετέχει σε όλο το σχολείο και τα 3 χρόνια της φοιτησής της δεν παρουσίασε διαφορετική συμπεριφορά από τις άλλες έφηβες. Η Παναγιώτα, παρακαλώ, δεν είναι αυτό, το ίντερνετ φωτογραφίζει. Η μητέρα της άρεσε τη συνεργασία με εμάς, συμμετείχε σε προγράμματα του σχολείου. Ο πατέρας της ενεφανίστη στο σχολείο κάποιες φορές. Μας τον συνέστησε η Παναγιώτα με πολύ χαρά, όπως μας συνιστούσε και το σύντροφο της μαμάς της. Βέβαια, είχε αποδεχτεί αυτό το μοντέλο της οικογένειας, το οποίο εκτός των άλλων που της είχε αποδώσει τα ουσιαστικά, δηλαδή μια ψυχολογική ισορροπία, της είχε αποδώσει και ένα παχυλό χαρτζηλίκι και από τους 3. Λοιπόν, ο Γιώργος όμως, ένας μαθητής μου που ενδεχομένως να είχε και στο ιατροπαιδαγωγικό κέντρο ο κύριος Αναγνωστόπουλος, είμαστε στην ίδια περιοχή, δεν ξέρω, νομίζω ναι. Α, τότε πηγαίναμε στον Ερυθρό Σταυρό στο Κδάι. Λοιπόν, πολύτεκνης οικογένειας ο Γιώργος, αδύνατος μαθητής, ελλειπή φοιτηση, επιθετικός με τα κορίτσια. Μεγάλωνε με τα 5 παιδιά με τον πατέρα του. Η μητέρα είχε φύγει από το σπίτι. Ο πατέρας του με σταθερή δουλειά επικοινωνούσε, μας εξέθετε τα προβλήματα που είχε του παιδιού και τότε ζήτησε τη βοήθειά μας. Ανέλαβε η γυμνάστρια και η φιλόλογος του σχολείου μας να στηρίξουν το παιδί. Οι γυμνάστρια του ανέθεσαν ρόλους. Και οι ρόλοι ποιοι ήταν? Να τον κάνουν παρατηρητή των αγώνων, να μεταφέρει τις μπάλες, να μετράει. Και το στείλαμε να κάνει και συντροφιά σε ένα παιδί, στο Ξενώνα Φλόγα που ανήκε στο σχολείο μας. Και αυτό απέδωσε. Το παιδί βελτιώθηκε, ένιωσε ότι κάτι είναι, απέκτησε το πεποίθηση. Και τώρα, κόρη άγαμης μητέρας, η Αντιγόνη, 13 χρόνων, γράφτηκε στο σχολείο μας και στην πρώτη και στη δευτέρα τάξη δεν είχε πει τίποτα στις μαθητριές της. Στην τρίτη γυμνασίου, ένα εξαιρετικό παιδί, στο μάθημα της κοινωνικής και πολιτικής αγωγής, είπε, στο ειδικό κεφάλαιο, λέει η μητέρα μου επέλεξε να με κάνει άγαμη, να με κάνει εμένα, αλλά δεν ρώτησε πώς ένιωθα εγώ. Η ίδια η μητέρα που μας είχε ενημερώσει ήταν σίγουρη ότι είχε θωρακίσει το παιδί της για το πώς θα αντιμετωπίσει τη μονογονεϊκότητά της. Αλλά πολλές φορές είναι διαφορετικές οι αντιλήψεις γονέων και παιδιών. Και η πιο δύσκολη περίπτωση της καριέρας μου, η Κατερίνα, 12 χρόνων, μοναχοπέδι, χωρισμένων γονιών, πανεπιστημιακής μόρφωσης, με σφοδρή αντιδικία μεταξύ τους. Την επιμέλεια είχε ο πατέρας. Γράφτηκε το παιδί με ένα τεράστιο φάκελο που μου έφερε ο πατέρας και με ενημέρωσε και ο ίδιος ότι δεν πρέπει να πληροφορείται η μητέρα τίποτα, το συνόδευε, το έπαιρνε και το έφερνε στο σχολείο. Και οπωσδήποτε σκεφτήκαμε όλοι ότι θα έπρεπε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα του παιδιού. Και ζητήσαμε από ειδικό μάλλον, να μας πει χειρισμό της συγκεκριμένης περίπτωσης και του πατέρα. Η Κατερίνα, παρότι ζούσε σε ένα στρεσογόνο περιβάλλον, είναι καλή μαθήτρια, γενικές γνώσεις και πολλά ενδιαφέροντα. Συμμετέχει σε δραστηριότητες του σχολείου. Ήταν όμως εσωστρεφές, θλιμμένο και φοβισμένο. Την επόμενη χρονιά έρχεται η μαμά της στο σχολείο, μου φέρνει και αυτή κάποια χαρτιά και λέει ότι εγώ έχω τη γονική μέρημνα και πρέπει να μάθω για την πρόοδο του παιδιού. Μπορώ όμως και να το δω το παιδί. Επικοινωνώ με τον πατέρα, ζητώ να μου επιτρέψει να δει το παιδί στο γραφείο μου, να μιλήσει με τη μητέρα και ότι αυτό θα ήταν προς όφελος του παιδιού. Ναι, μου λέει να το δει, αλλά με την προϋπόθεση να συμφωνεί και η Κατερίνα. Δηλαδή, μην το φέρω εγώ βιαίως. Όταν είπα στην Κατερίνα, στο παιδί, να έρθει να δει τη μητέρα της, με ρώτησε αν ενημερώθηκε ο πατέρας της σχετικά. Της είπα ναι, αλλά η ίδια αρνήθηκε να δει τη μαμά της. Είναι ο σύγχρονος εκπαιδευτικός έτοιμος να ανταποκριθεί στο νέο του ρόλο?
η βασική του εκπαίδευση του παρέχει απαραίτητες γνώσεις για σωστή αντιμετώπιση και ψυχοσυναισθηματική στήριξη του παιδιού. Κάνοντας την αυτοκριτική μας στο 7ο Γυμνάσιο Ζωγράφου, διαπιστώσαμε ότι δεν είμαστε επαρκείς. Και δεν είμαστε επαρκείς στο χειρισμό αντιδράσεων πληγωμένων εφήβων μονογονεϊκών οικογενειών. Και ζητήσαμε επιμόρφωση εκπαιδευτικών, σχολικό ψυχολόγο, απαλλαγή από στερεότυπες αντιλήψεις τις οποίες μας χρέωναν και τις οποίες όχι άδικα είχαμε, συνεργασία με το Ιατροπαιδαγωγικό Κέντρο, διακριτική στήριξη του μαθητή χωρίς σύκτο, καλή συνεργασία με γονέα και κηδεμόνα, ανάπτυξη σχέσεων εμπιστοσύνης και ουδέτερη διδασκαλία κειμένων που πληγώνουν τα παιδιά. Για το παιδί, το σχολείο μπορεί να αποτελέσει σταθερό και οργανωμένο περιβάλλον και να το βοηθήσει σε αυτό που βιώνει. Ο έφηβος της μονογονεϊκής οικογένειας, που έχει χαμηλά επίπεδα αυτοεκτίμησης, επιδιώκει την αναγνώριση και αναζητά στηρίγματα από τους σημαντικούς άλλους, που είναι οι συμμαθητές του και οι εκπαιδευτικοί. Όσο πιο θετική είναι η στάση μας, τόσο καλύτερα. Γι' αυτό, οι πρακτικές που είχαμε για τα παιδιά ήταν ένταξη σε ομάδες συνομιλίκων, ανάθεση εργασιών με στόχο την ενθάρρυνση και την επιβράβευση, παρότρινση και συμμετοχή στις εκδηλώσεις του σχολείου, αξιοποίηση και προβολή των ταλέντων του και ανάθεση ρόλων εντός και εκτός του σχολείου. Οι καλές πρακτικές μας για τους γονείς ήταν να κάνουμε ένα σχολείο ελκυστικό. Και γι' αυτό εφαρμόσαμε και υλοποιήσαμε χωρίς κόπο, αφού κάναμε στο μικρό κοσμό μας τις έρευνες και το τι ισχύει σε άλλες χώρες. Σχολές γονέων συμβουλευτικής για την αυτοαποδοχή και την απενοχοποίηση. Γνωστοποίηση της νομοθεσίας, των δικαιωμάτων και των ευεργετημάτων των μονογονέων. Συμμετοχή σε προγράμματα